Καλέσε πολλά, Κρίστη. Τώρα παίζεις μόνη και εσύ. Εσύ δεν παίζεις. Άιστα, Μογγόλε, που νίξεις να παίζεις. Νόιερ μαξίρι. Στρες. Έτα. Άκη γύρω. Και αυτό δεν θα το τελειώνω. Καρκαγιέμαι. Έχω διαγωνίσμα από την αρχαία. Thank you. Έφερες άθιο, Αζής. Πάμε έτσι μπορεί. Ας κάνεις το κουτάβο και εγώ που το κουβάλω. Μα εσύ μην ξυπνάω. Να πάρω να πάει το μάρι. Ένα, δύο, τρία. Αγία πουτάνα. Και στο. Πέντε. Γίνεται. Γίνεται. Τούτον και ύστερα του δίνω. Δεν γίνεται, ναι. Τούτο γίνεται. Α, ναι ρε, πλάκα. Παπά. Τι κάνει. Κάνεις γκέι. Είσαι μεγάλος. Είδες το μάτι σου. Κάνεις γκέι. Για ουλούρα μου. Και ολούρα μου. Αυτό. Σκάσε κορί μου. Και ολούρα μου λάβω. Είσαι έτοιμη. Ένα, δύο, τρία. Συγγνώμη και νόμιζα τα χαρτιά. Αλλά δεν είναι τίποτα. Ένα, δύο, τρία. Δεν έχουμε τίποτα νομίζω. Ένα, δύο, τρία. Ρε, βάλα πιο χαρτιά. Τι στρες. Άτε. Έτσι κατσούκλι. Έμεινα. Ρε, να με βοηθάτε. Εγώ είναι άλλη κίνηση που του δείξα και κάνω Γιατί ένα να λύσει τα ούλια. Εσύ βάλανε, βάλα. Όχι. Ναι, ούτε να μου βάλει μία, αλλά να σου ότι... Όχι, εσύ σου τα βάλε. Μου τα βάλει. Μετά το κινητό μου, μετά το βάλουμε. Τα γλώσσα μιλάτε. Άντε έρμαμα, πολύ δεν συμπάτσες. Συνάουνται. Για δεύτερη φορά Έτσι λέγεις το βίντεο. Κρίμα. Τι είπα σου το ότι να χασεις. Βέβαια να έξω και μετά, να μας κάνουμε λύσω σήμερα. Εμπειρήμα που να παίξουμε. Δεν ξέρουμε. Ένα σου το Πριν πάσουμε σαν. Δύο, τρία. Όχι. Ένα, δύο, τρία. Ένα, δύο, τρία. Στρες. Δεν είδα το χάρτη σήμερα. Κάνε παρμόσιστο. Ένα, δύο, τρία. Γίνεται. Πάρτο. Έχεις ιδέα. Σε βοηθούμε, σε βοηθούμε. Βάρ' το 8. Δείξε το. Βάρ' το 8. Αυτή να το βάλει πάλι τα γέρα. Τσακά, μierda, nega. Έχεις δύο εξάρια. Έχω τρία εξάρια. Έχω δύο πεντάστα. Έχω τρία πεντάστα. Έχω δύο τετάστα. Ξανά, εντάξει. Δεν είναι αρχίστε. Ναι, δεν γάμα μαφιά. Δεν γάμα μαφιά. Κραπλεπώνει. Περίμενε, δεν γίνεται.
Τρία. Δεν μας νοιάζει. Πέντε, έξι, τέσσερα, πέντε, έξι, τέσσερα. Την κολλάρα νησί σταρά, την κολλάρα νησί σταρά, Io. Adesso. Όπα σίστα σταρά. Σταματάματα. Πιάσα την κίνηση της ερμάς του κανείς. Μου χωρέ, εγώ είναι χωρέ. Το γεγιό της έρμα. Τώρα μου πιάνεις άλλος αίμα εμένα. Ya sabes, más de bien. 2, 3. Όχι, έβαλα το πρώτος, βάλω το Βάλε το πρώτος, άντε. Η σίλια είναι η σύλλα. Του σύλλου. Τέσσερα, τρία. Κάνεις κορίκι δαίμονα. Και αυτό πολλά, είχα βάλει το τεστάρι μου και στα μετά. Και τώρα άλλο 3 εγώ. Τέλει, ποιος είναι. Δεν είμαι αφιάτο που κάνω. Σοβαρό σου. Εντάξει, πιο το κόλλο μου. Έλα με. Παίρνει ο κούμπας με τα γάμα. Με τα τρία. Έμεινε σε ένα χαρτί. Περίμενε. Πάμε να πέσουμε. Καλά, πάμε. Να καλά, να σε. Στρες, στρες, στρες. Καλά,